ρίχνει φως στο πώς οι Νεάτερνταλ έχτιζαν τις φυλές τους. Οι Νεάτερνταλ είναι μακρινά ξαδέρφια των ανθρώπων που έζησαν μεταξύ 430.000 και 40.000 χρόνια πριν. Συνήθως τους έχουμε στο μυαλό μας ως απολύτιστα όντα που ζούσαν σε σπηλιές και κουβαλούσαν ρόπαλα. Ωστόσο, ο Λόριτς Σκόβ, παλαιογενετιστής στο Ινστιτούτο Εξελικτικής Ανθρωπολογίας Max Planck στη Λειψία της Γερμανίας, λέει ότι πρέπει να βγάλουμε αυτή την εικόνα από το μυαλό μας. Η σύνδεσή τους με τους ανθρώπους ενισχύεται περαιτέρω από τα τελευταία ευρήματα του Σκόβ και των συναδέλφων του. Η ομάδα εξέτασε γενετικό υλικό που ελήφθη από οστά και δόντια Νεάτερνταλ από 2 σπηλιές στην κεντρική Ρωσία. Οι κάτοικοι των σπηλαίων πιστεύετε ότι έζησαν περίπου 55.000 χρόνια πριν. Τα δείγματα DNA λήφθηκαν ανοίγοντας μικροσκοπικές τρύπες στα αρχαία ευρήματα. Είναι η πρώτη φορά που συγγενείς Νεάτερνταλ έχουν ανακαλυφθεί δίπλα-δίπλα. Ο Σκόβ λέει ότι το DNA των ατόμων που ζούσαν στο σπήλαιο παρέχει επίσης κάποιες ενδείξεις για το πώς μπορεί να είχε οργανωθεί η κοινωνία τους. Εξετάζοντας το μυτοχονδριακό DNA, το οποίο περνά μόνο από τα θηλυκά, και το χρωμόσωμα Y, το οποίο προέρχεται από άνδρες, ο Σκόβ και οι συνεργάτες του μπόρεσαν να προσδιορίσουν ότι οι γυναίκες ήταν πιο πιθανό να προέρχονταν από διαφορετικές ομάδες. Με άλλα λόγια, η κοινωνία των Νεάτερνταλ μπορεί να ήταν οργανωμένη με έναν τρόπο όπου οι γυναίκες μετακόμιζαν για να είναι με την οικογένεια των ανδρών. Φυσικά τα ευρήματα περιορίζονται καθώς ο αριθμός των Νεάτερνταλ που συμμετείχαν στο δείγμα ήταν μικρός. Δεν υπάρχει τρόπος να γνωρίζουμε αν οι γυναίκες μετακινούνταν μεταξύ όλων των ομάδων Νεάτερνταλ ή αν αυτό ήταν κάτι μοναδικό σε αυτή τη φυλή. Επίσης δεν γνωρίζουμε εάν τα άτομα μέσα στη σπηλιά βρέθηκαν τυχαία εκεί ή αν συνήθιζαν να ζουν έτσι. Υπάρχει επίσης το μυστήριο πώς πέθαναν ο πατέρας, η κόρη και οι συγγενείς τους. Ο Σκόβ λέει ότι δεν υπάρχουν σαφείς ενδείξεις, αλλά υποπτεύεται ότι η πείνα μπορεί να έπαιξε κάποιο ρόλο. Αυτοί οι Νεάτερνταλ είναι πιθανώς μερικοί από τους τελευταίους του είδους τους. Ωστόσο, οι Νεάτερνταλ δεν εξαφανίστηκαν εντελώς. Αρκετοί άνθρωποι περιέχουν κατά μέσο όρο περίπου 2% DNA Νεάτερνταλ. Με άλλα λόγια, τουλάχιστον σε μερικές περιπτώσεις, οι άνθρωποι και οι Νεάτερνταλ συναντήθηκαν και έχτισαν κοινότητες μαζί.